Hello guys! Marianne the Gamer εδώ. Σήμερα Free Fire. Θυμάμαι είχα κάνει ένα short που είπα σε κάποιους μέσα κάτω Free Fire βίντεο. Και αυτό είναι μαζί με έναν φίλο, τον Jimmy12. Πες για Δημήτρη. Jimmy12 είναι. Γεια σας παιδιά. Μαζί μου είναι εδώ. Κάντεξε στην εγγραφή να πάει στις 200. Και σε μένα εγγραφή παρακαλώ. Και να like αυτό το βίντεο γιατί σήμερα θα παίξουμε Battle Royale. Αλλά ντου όμως, όχι squad γιατί δεν θέλουμε, γιατί θα παίρνουμε ποντάκι. Ναι, είσαι έτοιμος και πάμε. Εγώ είμαι πανέτοιμος, εσύ δεν είσαι έτοιμη. Καλά μωρέ, λοιπόν. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι. Να βλέπετε όλα τα βίντεο και τα shorts. Ωραία. Και να κάνετε και στο Δημήτρη να πάει στους 200. Μόνο πρόσεχε να μην κάνεις ένα λάθος που κάνω εγώ. Κάπου εδώ είναι ένα μικροφωνάκι. Εδώ πέρα κάπου μην το πιέζεις αυτό γιατί δεν θα ακούγεσαι μετά. Το έχω κάνει και εγώ πολλές φορές. Ωραία, πρώτα περιμένουμε να βγούμε. Ναι, τι χορό κάνει ο Δημήτρης. Δεν κάνω εγώ, ο Μάξι μου το κάνει, δεν φταίω εγώ. Ναι, ο Δημήτρης, ο Jimmy12 έχει το Free Fire Max ενώ εγώ έχω το κανονικό Free Fire. Μου τον έδωσε δωρεάν τον Μάξι το Max. Ωραία. Τον Μάξι το Max. Ποιο Free Fire σας αρέσει, το Max ή το κανονικό? Γράψτε μου στα σχόλια. Τα ίδια είναι, απλά το Max θα τρέχει πιο γρήγορα το παιχνίδι. Ωραία, λοιπόν, πάμε να παίξουμε. Ναι, εγώ να μπω τέλος πάντων. Α, ωραία. Μην κολλάει όμως το κινητό γιατί πρέπει να βγάζω και βίντεο. Ωραία, πού είσαι? Εδώ είμαι. Υποτάσσομαι σε σένα, Έλα, δέντρο. Υποκλίνομαι. Ποιος θα πάρει το transfer? Εσύ. Έβαλε Nextera. Α, ωραία, πάμε, έλα. Να δω κι εγώ τι είναι το Nextera. Α, εγώ το έχω το transfer. Ναι, πάμε μαζί. Λοιπόν, Γιατί... ξέρω που θα πέσουμε. Λοιπόν, 50 άτομα όπως βλέπετε, guys, είναι εκεί πάνω. Ωραία, πέφτουμε. Πού πέφτουμε, Δημήτρη? Θα πέσουμε στο square. Τι είναι το square? Α, αυτό που πέφτω πάνω εκεί. Πέφτουμε στο deck. Ξέρεις κάτι, το παίρνω πίσω, δεν πέφτουμε εκεί. Γιατί εκεί πέρα πέφτουν όλα τα άτομα. Θα πέσουμε λίγο πιο πέρα. Οκ. Α, εδώ, μια χαρούλα. Θα πέσουμε στο εργοστάσιο, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι βέβαια τώρα. Πάμε, σιγά δεν πειράζει, πάμε που να είναι το, γιατί δεν ξέρω, πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Έχει 3 ντουο γύρω μας, να ξέρεις. 3 ντουο. Έχει 3 ομάδες γύρω μας. Ω, Παναγία μου. Πρόσεχε. Άντε, πάω να βρω όπλα. Λοιπόν, guys, πάμε να βρούμε όπλα. Όπως το Δημήτρης θα πάει να βρει και αυτός. Εδώ. Καλό είναι όπλο, καλό. SMG. Α, Δεν ξέρω να σου κάνω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα κυρία μου, ποια είστε? Μία. Οκ. Ναι, μία όμως. Μια φίλη σου. Τι βρήκες, τι. Τίποτα. Are you serious? Ένα όπλο δεν μπορώ να βρω. Ένα. Να σου πω, έχεις βρει κανένα... Α, όπλο! MP5, καλύτερα. Εγώ έχω ένα που σου δίνει και ασπίδα. Ναι. Ναι, κοίτα. Έλα να δεις. Κοίτα. Πού? Έχει και ασπίδα. Ωραίο όπλο. Πολύ ωραίο. Δεν έχω σφαίρες για MP5. Αν σου πω τώρα ότι δεν έχω ιδέα τι ακριβώς είναι. Άστα, δεν πειράζει, θα βρω εγώ. Δεν θα θάμνω σε ένας άνθρωπος. Υπάρχουν κάποιοι θάμνοι βέβαια. Υπάρχουν κάποια άτομα που έχουν ένα emote για να γίνονται θάμνοι. Το ξέρω. Είναι η δύναμη ενός μαϊμού. Ναι, την έχω. Δεν πειράζει MP5. Έχει ένα σκάρι εδώ πέρα, άμα θες πάρ' το. Φέτο, πού είναι. Ναι, για να βγάλω ένα... και σακίδια, περίμενε. Θέλω να βγάλω ένα MP5. Σακίδιο level 2. Ωραία, πού? Σακίδιο level 2. Κάτσε, είναι ένας κοντά σε σένα. Όπα, πού. Έλα. Παιδιά, μην πεθάνω. Σας πάω. Ποιος με έσωσε? Κάποιος με έσωσε, guys. Όχι, εγώ δεν. Κάποιος με έσωσε εμένα. Όποιος με έσωσε ένα like. Δεν έχω σφαίρες για... Εγώ τρέχω τώρα βέβαια. Για MP5 άλλα. Το μεταξύ τρέχω. Γιατί τρέχω έτσι. Τρέξε ρε. Τι. Είδα τέτοιο. Να, είναι άτομα εδώ. Πρόσεχε. Οκ, λοιπόν. Ρε, αυτός είναι γυμνός. Δωράω ένα γυμνό. Μέχρι στιγμής είναι 38 άτομα. Ωραία. Κάτσε να μην απομακρυνθούμε πολύ μεταξύ μας όμως. Να είμαστε... Ναι, εγώ είμαι πάνω εκεί. Αλλά δεν έχω βρει σφαίρες. Εγώ δεν έχω βρει σφαίρες. Ακόμη. Τι κύριε φίλε. Κάτσε Μαριάνθη, είναι... Έχω ένα όπλο εγώ μέχρι στιγμής. Ποιο! Πού είσαι? Πάνω. Α, πάνω είσαι, έρχομαι. Δεν έχω σφαίρες. Θα το βαρέσω. Τουλάχιστον γλίτωσες. Ναι, γλίτωσα τουλάχιστον. Θα το βαρέσω. Τον βαράω με τις μπουνιές.
Έλα, πάρε ό,τι έχει μέσα. Τι είναι αυτά, ρε! Σκατά έχει. Είχε Vector και ένα Sniper. Κοίτα τι θα κάνουμε. Αν καταφέρω να ανεβώ μέχρι πάνω χωρίς να πέσω, κάντε όλοι ένα subscribe. Subscribe, guys. Χωρίς να πέσω. Χωρίς να άμα δεν πέσει ο Δημήτρης θα κάνετε εγγραφή όλοι σας. Με βλέπεις τώρα. Κάτι σου βλέπω. Για να δούμε αν θα πέσει ή όχι. Σας παρακαλώ. Μέχρι την κορυφή. Μέχρι την κορυφή. Σε παρακαλώ, πέσε, σε παρακαλώ. Γιατί να πέσω. Μιλούσα τίποτα. Μα άμα πέσω δεν θα πάρεις subscribe. Μην το λες αυτό! Παιδιά, μην το ακούτε. Δεν έπεσα. Είμαι πάνω, κοίτα. Πόρε, φίλε. Α, πήγα πάμε κλεβε 3. Οκ. Τι πόρε, φίλε, μάλλον. Καλά, δεν καταλαβαίνω αυτή. Γιόλο. Θα πάρω εγγραφή ή όχι. Θα πάρεις. Όπα! Θεωρητικά, ναι. Έλα εδώ. Πού είναι? Ωχ, μου πεις έχω λίγη μπαταρία. Έχω. Δεν γίνεται, γιατί χαλάει η μπαταρία. Χαλάει πάλι η μπαταρία. Ναι, thanks. Τι έκανα πάλι και μου λες. Με βοήθησες. Α, Δεν τώρα θα καταλαβαίνω. πρέπει να πεις αλφα. Κάτσε να κάνω reload. Β, γάμα, δέλτα. Τι λες? Θα ήταν ωραίο να είχαμε και τον Μπάρι τώρα μαζί μας. Ναι, ο Μπάρι. Παιδιά, κάντε και σε αυτόν εγγραφή στον Μπάρι, γιατί είναι καλός και αυτός. Και εγώ δεν τον έχω κάνει. Τον Μπάρι να τη γραφεί το όνομα. Όπα, ποιος μου θα κάνει, δεν έχω σφαίρες. Τον κανόνισα εγώ, μην αγχώνεσαι. Κανόνισε το, γιατί εγώ πρέπει να βρω σφαίρες. Άμεσα. Τον κόλ θα τον φορέσω. Δες μία να έχει σφαίρες. Όχι, χερόπαλο αυτός. Α, έχω εγώ ήδη. Άστο. Το πήρα. Τι έχει εδώ? Το ρόπαλο έχει finisher. Όχι, δεν έχει finisher. Α, έχει σφαίρες. Ανάσταση. Πώς το έπαθε και έχει σφαίρες? Guys, πήκα σφαίρες. Τώρα μπορώ να πυροβολάω. Θα αργήσω. Α, εδώ είναι ωραία περιοχή. Ναι. Ναι, όμως είμαστε στο save zone. Είμαστε, ναι. Ωραία. Περπάτησα από το κεφάλι. Γιατί δεν φταίω εγώ. Ωραία. Μέχρι στιγμής 30 άτομα. Πέθαναν 8. Ξέρεις τι, άμα δεν μπορέσεις να... Αν δεν προλάβουμε να κάνουμε το βίντεο, βγάζεις αυτό το κομμάτι και μετά να το φορτίσεις και λίγο βγάζουμε και το επόμενο. Ναι, έχεις δίκιο. Ή βγάζουμε ένα στο κανάλι μου. Ναι, να τελειώσουμε όμως γρήγορα πρέπει το μάτς, γιατί αυτό χαλάει πάρα πολύ μπαταρία. Ναι, και κάποιος αρχίζει να... Μας βαράει. Το κατάλαβα. Απειλητικός. Δεν μπορώ να τον πετύχω από εδώ. Περίμενε. Το έχω εγώ, το έχω. Αγιά! Είναι κι άλλος εδώ, γιατί με βαράνε όλοι τους. Βάρα. Αυτά δεν είναι μποτάκια. Το ξέρω. Είναι καλή αυτή. Το ξέρω. Έφυγαν. Μαριάνθη, τρέχα. Γιατί? Είμαστε εκτός κύκλου. Βρήκα άτομο εγώ, μακριά μου. Α, έφυγε νομίζω. Μακριά σου δεν χρειάζεται να μου το πεις ότι είναι μακριά. Εμείς πάντα. Κοντά σου να μην είναι. Δεν είναι κοντά μεταξύ. Απλά μπερδεύτηκα, μωρέ. Μπερδεύτηκες, μωρέ, τώρα μπορεί να... Ωχ, τι ωραίο είναι αυτό, δεν το έχω Ποιο? Τι είναι αυτό? Παιδιά, άμα το έχετε δει, πείτε μου στα σχόλια. Γιατί εγώ δεν το έχω δει. Πρώτη φορά παίζω αυτό το map, γιατί παίζω μόνο Μπερμούδα. Θα σου δείξω εγώ πώς να τον έχεις στα σχόλια, βέβαια. Ναι, παιδιά, ναι. Δεν χρειάζεται να ακούτε αυτά τα πραγματάκια. Καλά, αυτό το κόβουμε το στέλνει. Τι κάνεις, ρε? Βαράω! Άφησέ τον λίγο να του κάνω finisher άμα υπάρχει. Τι είναι αυτό? Τελικό χτύπημα. Α, ναι. Sorry, παιδεύτηκα, δεν ξέρω. Δεν πεθαίνει. Πέθανε. Δεν έχω σφαίρες άλλες. Ωχ, τον σκότωσε άλλος. Όπα! Πού είναι? Ρε, αυτός σπαμάρει, δεν μπορώ. Guys, βοήθεια. Πεθάναμε. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο ή συνεχίζεις? Περίμενε. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε, ωραία. Εντάξει, Εγώ βγήκα. Λοιπόν, όπως είδατε σε αυτό το μάτς χάσαμε. Ναι, αυτό ήταν, χάσαμε. Δεν πειράζει, θα παίξουμε κι άλλο ένα μάτς και μετά κλείνουμε, γιατί υπάρχει ένα θεματάκι. Level up. Είμαι level 12. Εγώ πήγα level 12 κάποια